Ζούμε σε μια πολύ απαιτητική εποχή. Όλα γύρω μας αλλάζουν γρήγορα και μοιάζει να απομακρύνουν όλο και περισσότερο το όνειρο από εμάς. Μήπως έφτασε η ώρα να ανατρέξουμε πίσω και να θυμηθούμε και πάλι τα όνειρά μας? Δούλευα σε ένα μαγαζί στη Θεσσαλονίκη. Οι ώρες ήταν πάρα πολλές. Είχα αναλάβει πολλά πράγματα. Και το παιδί μου τότε ήταν 5 χρονών. Καταλαβαίνετε, υπάρχουν όρια στο πόσο μπορεί να αντέξει κάποιος. Ήμουν διευθυντής σε ένα κατάστημα μιας μεγάλης τράπεζας. Όμως λόγω περικοπών, καταλαβαίνετε, είχα τα συντάξιμα χρόνια, γι' αυτό και με έβγαλαν στη σύνταξη. Όμως έψαξα κάτι άλλο, γιατί ήμουν πολύ νέος για να μείνω στο περιθώριο. Απολύθηκα 2 φορές. Όχι, φτάνει πια. Ήθελα να βρω έναν τρόπο να απολύσω εγώ τον τρίτο μου αφεντικό. Και τον βρήκα. Είχα μια επιχείρηση με καθαριστήρια, κέρδιζα πάρα πολλά χρήματα, όμως απουσίαζα καθημερινά τουλάχιστον 15 ώρες μακριά από τα 3 μου παιδιά. Δεν είχα καθόλου χρόνο, δεν μου άρεσε σαν δουλειά και το περιβάλλον επιβάρυνε αρκετά την υγεία μου. Όταν έκλεισε η εταιρεία στην οποία εργαζόμουν, αν και είχα προτάσεις από αξιόλογες εταιρείες του φαρμακευτικού χώρου, εγώ δεν επιθυμούσα να συνεχίσω άλλο σαν υπάλληλος. Πλέον τα πράγματα αλλάζουν από τη μια στιγμή στην άλλη. Λέω στην κόρη μου ότι πρέπει να αλλάξουμε εμείς. Υπάρχουν ευκαιρίες. Η κρίση δημιουργεί ευκαιρίες για ξύπνιους ανθρώπους. Όταν είσαι στο πικ της καριέρας σου και σε κόβουν απότομα είναι πολύ δύσκολο. Η Forever ήρθε την κατάλληλη στιγμή. Έκανε τον Νίκο να επαναδραστηριοποιηθεί, να νιώσει πάλι ενεργός. Ναι, ήταν σαν να ξαναγεννήθηκα. Η Forever έχετε να δώσει λύσεις, να ανοίξει νέους δρόμους, να προσφέρει καινούργιες επιλογές και να ανοίξει τους ορίζοντές σας. Η Forever Living Products είναι η μεγαλύτερη εταιρεία αλόη σε όλο τον κόσμο. Ασχολείται με την καλλιέργεια αυτού του ευεργετικού φυτού, φτιάχνοντας υψηλής ποιότητας προϊόντα υγείας και ομορφιάς εδώ και 35 χρόνια, με παγκόσμιες πωλήσεις που ξεπερνούν τα 2,9 δισεκατομμύρια δολάρια και με διεθνή παρουσία σε περισσότερες από 154 χώρες. Με ιδιόκτητες φυτείες στο Τέξας και 6.000 στρέμματα στη Δομινικανή Δημοκρατία, η εταιρεία κατέχει τη μεγαλύτερη έκταση αλόη στον κόσμο. Η καλλιέργεια του φυτού γίνεται με οργανική διαδικασία, χρησιμοποιώντας τις πιο αγνές μεθόδους παραγωγής και με τα ιδιόκτητα υπερσύγχρονα εργοστάσια, η Forever εγγυάται τον απόλυτο έλεγχο σε όλα τα στάδια. Έτσι, από το όνειρο ενός ανθρώπου του Rex Mon για υγεία και ευημερία για όλο τον κόσμο που ξεκίνησε το 1978, σήμερα έχει γίνει η ζωή και το όνειρο εκατομμυρίων ανθρώπων. Όντας ο μεγαλύτερος καλλιεργητής, παραγωγός και διανομέας χυμού και προϊόντων Aloe Vera, σήμερα το όνομα Forever Living Products είναι το νούμερο 1 σε προϊόντα Aloe Vera παγκοσμίως. Το είδα σαν μια πολύ καλή ευκαιρία. Οι δουλειές πλέον είναι ρευστές. Δεν ξέρεις τι σου ξημερώνει. Για 20 ολόκληρα χρόνια βρισκόμασταν σε μια εταιρεία αντίστοιχης δραστηριότητας. Όμως τον Αύγουστο του 2012, δυστυχώς η εταιρεία αυτή αποσύρθηκε από την Ελλάδα. Μέσα σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση που βρισκόμαστε και που βιώναμε, έπρεπε να βρούμε έναν αντίστοιχο χώρο να δραστηριοποιηθούμε. Κάναμε μια πολύ σοβαρή έρευνα και καταλήξαμε στη Forever με όλη μας την καρδιά. Η συνεργασία μας με τη Forever δεν είναι αποτέλεσμα μιας επιπόλαιας σκέψης, αλλά μιας σοβαρής έρευνας. Κάναμε έρευνα για την ποιότητα του προϊόντος και στη συνέχεια απευθυνθήκαμε σε μια συμβουλευτική εταιρεία προκειμένου να εξετάσει το επιχειρηματικό πλάνο της Forever. Όταν ήρθε η μελέτη ήταν πολύ θετική και έτσι αποφασίσαμε να εκμεταλλευτούμε την ευκαιρία που μας έδινε η εταιρεία αυτή. Την ελληνική και κυπριακή διοίκηση έχουν άνθρωποι στηριζόμενοι σε αξίες, με βασικό γνώμονα το σεβασμό προς τους πελάτες και συνεργάτες της. Γι' αυτό και χιλιάδες άνθρωποι σε Ελλάδα και Κύπρο την εμπιστεύονται για περισσότερα από 20 χρόνια. Όταν είδα λοιπόν ποια είναι η εταιρεία και ότι τα χρήματά μου κάθε 15 του μήνα ήταν στην τράπεζα, ένιωσα ασφάλεια. Είπα λοιπόν, δεν αξίζει να κρατήσω την προηγούμενη μου εργασία. Καταλήξαμε στη Forever γιατί είχε το καλύτερο όνομα στην αγορά. Κοιτάξαμε τα οικονομικά στοιχεία και τη βιωσιμότητα της εταιρείας. Αυτό που μας ενδιέφερε επίσης πολύ ήταν το επιχειρηματικό πλάνο και η ποιότητα των προϊόντων. Η Forever είναι μια εταιρεία με αξιοκρατία, με πολύ δυνατό σύστημα, με υποστήριξη και με οργάνωση. Συνυπολογίζοντας όλα αυτά, είπαμε ναι, εδώ μπορούμε να ξαναχτίσουμε. Ναι, αλλά ποια είναι αυτά τα προϊόντα? Η κύρια πηγή των καταπληκτικών προϊόντων της Forever είναι το αγνό σταθεροποιημένο ζελέ Aloe Vera. Τα προϊόντα της Forever, σε αντίθεση με άλλα που κυκλοφορούν στην αγορά, περιέχουν 100% φρέσκο, ζωντανό ζελέ αλόης, χρησιμοποιώντας μια πατενταρισμένη, απόρριτη φυσική διαδικασία σταθεροποίησης που δεν διαθέτει κανείς άλλο στον κόσμο. Είμαι
Είμαι χημικός και τεχνολόγος τροφίμων και από επιστημονικής άποψης γνωρίζω καλά ότι η aloe vera είναι ένα ευεργετικό τρόφιμο για τον άνθρωπο και αποτελεί ένα ελιξίριο νεότητας. Η άριστη ποιότητα aloe vera της Forever έχει όλες τις εργαστηριακές πιστοποιήσεις και βοηθάει τον οργανισμό σε πολλούς τομείς. Διαθέτει αποτοξινωτική δράση, προσφέρει λάμψη και υγεία στο δέρμα και τα μαλλιά, έχει επουλωτικές ιδιότητες και αντιμετωπίζει αποτελεσματικά πληγές, τσιμπήματα και γκάβματα. Παράλληλα, βοηθάει τη σωστή λειτουργία του εντέρου και την τόνωση του ανασωπητικού συστήματος, περικλείοντας έναν πλούτο θρεπτικών συστατικών που ενισχύουν τον οργανισμό για καλύτερη υγεία αλλά και εμφάνιση. Είμαι ενθουσιασμένη με το προϊόν. Επειδή είμαι παιδί της Forever, μεγάλωσα με τα προϊόντα, τους έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Τα χρησιμοποίησα στην εγκυμοσύνη μου και στη μικρή μου από τη στιγμή που βγήκε από το μεευτήριο. Η Forever διαθέτει μια πλήρη σειρά από προϊόντα που περιλαμβάνουν πόσιμους χυμούς aloe vera, προϊόντα περιποίησης και ενυδάτωσης επιδερμίδας, κρέμες ομορφιάς καθώς και προϊόντα καθημερινής φροντίδας για όλη την οικογένεια. Επιπρόσθετα διαθέτει μια ολοκληρωμένη σειρά υποστήριξης του οργανισμού με συμπληρώματα διατροφής από τη φύση, καθώς και μια γκάμα από προϊόντα μέλισσας. Ένας πραγματικός θησαυρός που φροντίζει τον οργανισμό σας από μέσα προς τα έξω, για να δείχνετε και να είστε υγιείς. Ο πατέρας μου ως πρώην Γενικός Διευθυντής του Γενικού Χημείου του κράτους εξέτασε τα προϊόντα και ανεπιφύλακτα στήριξε την επιθυμία μου να συνεργαστώ επαγγελματικά με τη Forever. Τη Forever τη γνώρισα καθαρά για λόγους υγείας. Είχα πρόβλημα μυοσκελετικό με τις αρθρώσεις μου και ήμουν ένα βήμα πριν το χειρουργείο. Είχα δικιά μου επιχείρηση με στεγνοκαθαριστήρια και εργαζόμουν πάρα πολλές ώρες. Η Forever συνδυάζει τη σύγχρονη επιστήμη με τη φύση, χρησιμοποιώντας ως κύριο πρώτο συστατικό την Aloe Brabantensis Miller, δηλαδή την Aloe Vera, συνδυάζοντάς την με τα πιο αγνά και προηγμένα συστατικά από τη φύση. Έπαθα τενοντίτιδα από υπερκόπωση. Σήμερα ευγνωμονώ αυτή την τενοντίτιδα γιατί χάρη σε αυτή γνώρισα την Aloe και τη Forever. Ασχολούμαι με τα inline. Μία μέρα έκανα κόλπα με τα πατίνια μου και έπεσα. Έπεσα καλά. Ο αστράγαλος μου γύρισε και μου έσπασε την περώνη. Έπρεπε να κάνω εγχείρηση που θα κόστιζε 2.500 ευρώ. Απευθύνθηκα σε χειροπράκτη για μία δεύτερη γνώμη και μου πρότεινε να αποφύγω την επέμβαση και να πάρω συμπληρώματα διατροφής για να το βοηθήσω. Τον ρώτησα αν μπορούσα να χρησιμοποιήσω τα προϊόντα aloes που γνώριζα. Έχοντας τη συγκατάθεσή του, πήρα RG, Freedom και MSM. Αυτό έγινε τον Ιανουάριο. Το Μάρτιο το πόδι μου ήταν ήδη καλά για να βάλω ξανά πατίνι. Ξεκίνησα προπονήσεις και 31 Ιουλίου φύγαμε με τα πατίνια μας από Αθήνα για Θεσσαλονίκη. Τερματίσαμε 6 Αυγούστου στο Λευκό Πύργο. Αγαπημένο προϊόν, η λοσιόν για massage relaxation. Εμένα, ο χυμός. Ο χυμός. Η πράπαλη. Ο χυμός. Εμένα το sanitizer και η fast dry. Αγαπημένο μου προϊόν είναι ο χυμός της Aloes και τα Omega 3. Όμως το καλύτερο προϊόν της Forever είναι το marketing plan. Η δουλειά μου είναι οικονομολόγος και σύμβουλος επιχειρήσεων με πολλά χρόνια εμπειρία στο marketing. Και εγώ έχω διαφημιστικό γραφείο. Τα προϊόντα της Forever είναι καταπληκτικά. Το καλύτερο προϊόν της όμως είναι το marketing plan. Δεν έχει ούτε ψεγάδι. Το έχω ερευνήσει, όπως καταλαβαίνετε, και λόγω ειδικότητας. Ζούμε σε μια μικρή κοινωνία στην Ελασσόνα, όπου δεν ήθελαν να θεωρήσουν ότι πάμε να βγάλουμε κέρδος από τα πάντα. Επειδή ακούμε διάφορα για το δικτυακό marketing, αναθέσαμε σε φίλους οικονομολόγους στο εξωτερικό να ψάξουν το marketing plan της Forever. Μου έλεγε ο σύζυγος, Μαρία, μην το ξεχνάς, έχουμε και ένα όνομα. Επειδή προτείνεις όχι μόνο το προϊόν, αλλά και την επιχειρηματική ευκαιρία, να μπορούμε τον άλλον να τον δούμε στα μάτια. Μας είπαν λοιπόν ότι πρόκειται για μια αξιόλογη εταιρεία και ότι δεν έχουμε να φοβηθούμε κάτι, παρά μόνο να βοηθήσουμε τον κόσμο. Είναι το καλύτερο marketing plan της αγοράς. Στις άλλες εταιρείες πρέπει να κατακτήσεις μια θέση και να κάνεις συγκεκριμένα πράγματα κάθε μήνα για να την κρατάς. Στο marketing plan της Forever, μία φορά κερδίζεις μια θέση, την κλειδώνεις και την έχεις για πάντα. Συνεργαζόμουν με τη Forever, αλλά χρειάστηκε να σταματήσω γιατί φύγαμε στο εξωτερικό με την οικογένειά μου. Απουσίασα συνολικά από την εταιρεία 5 ολόκληρα χρόνια. Κάποια στιγμή στη Θεσσαλονίκη εντόπισα ένα κατάστημα που δεν υπήρχε προηγουμένως. Μπαίνω μέσα και λέω, θα ήθελα να ψωνίσω. Μόνο αν είστε μέλος μπορείτε. Κάποτε ήμουν, απαντώ. Αν ήσασταν είστε ακόμα. Τους είπα πως ήμουν manager.
Αν ήσασταν, είστε ακόμα μάνατζερ. Από τη στιγμή που έδωσα ξανά σημεία ζωής, μου τηλεφώνησαν από την εταιρεία και με ενημέρωσαν ότι έχω 1.700 ευρώ να λαμβάνω. 5 χρόνια μακριά από τη Forever. Δεν με διαγράψανε, δεν με υποβαθμίσανε και τα χρήματα που μαζεύονταν δεν τα παραγράψανε. Τι είναι αυτό το marketing plan? Και εγώ όταν το πρώτο άκουσα, όλο αυτό ρωτούσα. Η αλήθεια είναι ότι το δικτυακό marketing δεν είναι γνωστό στην Ελλάδα. Σπουδάζεται στο εξωτερικό και πολλοί άνθρωποι εδώ δεν το γνωρίζουν. Το marketing της Forever είναι οι συνεργάτες της. Φαντάζεστε να προτείνετε καταπληκτικά προϊόντα σε ανθρώπους και να αμείβεστε γι' αυτό? Αυτό ακριβώς γίνεται στη Forever. Ακολουθώντας τη μέθοδο του MLM marketing από τα αρχικά multi-level marketing, τα προϊόντα διατίθενται αποκλειστικά από τους συνεργάτες, οι οποίοι αναλαμβάνουν να τα φέρνουν στο τελικό καταναλωτή, με αποτέλεσμα να μην υπάρχουν μεσάζοντες και να υπάρχει άμεση επαφή με την εταιρεία παραγωγό. Αυτό σημαίνει και μεγαλύτερο κέρδος για τους συνεργάτες της εταιρείας. Πώς γίνεται αυτό? Πρώτον, χρησιμοποιούμε τα προϊόντα και μιλάμε σε όλους για αυτά. Δεύτερον, αναπτύσσουμε τη δική μας ομάδα. Πώς? Πιστεύετε πως είναι δυνατόν να βρείτε απλά 2 άτομα που ενδιαφέρονται και οι ίδιοι να βγάλουν ένα έξτρα εισόδημα? Μαθαίνοντάς τους να κάνουν το ίδιο, έχετε ακόμα άλλα 4 άτομα στην ομάδα σας. Και στη συνέχεια 8 ακόμα και έπειτα 16 ακόμα. Συνολικά 30 άτομα και η ομάδα δεν σταματά να επεκτείνεται ποτέ. Αυτή είναι η δύναμη του δικτυακού marketing, η δύναμη του πολλαπλασιασμού. Πολλοί άνθρωποι που κάνουν από λίγο, χωρίς οικονομικό ρίσκο, χωρίς πίεση, χωρίς σύνορα. Δηλαδή, δυνατότητα για εισόδημα από όλο τον κόσμο. Για το επαγγελματικό δεν το πίστευα. Έλεγα δεν είναι δυνατόν να δουλεύεις μόνο τόσες ώρες και να βγάζεις τόσο μεγάλο εισόδημα. Χαίρομαι ειλικρινά γιατί οι άνθρωποι που πίστεψαν σε εμάς και μας ακολούθησαν στη Forever ήδη αυτή τη στιγμή αμείβονται πολύ περισσότερο από ό,τι στην προηγούμενη εργασία τους. Δεν έχεις τίποτα να χάσεις. Δεν ρισκάρεις και κάτι. Μόλις άκουσα ότι το μόνο που χρειάζεται να επενδύσω για να στήσω την επιχείρησή μου είναι ο χρόνος, είπα τέλος, ξεκινάς. Μιλούσα θετικά για τα προϊόντα, γιατί τέτοια ποιότητα και τέτοια εταιρεία δεν υπάρχει. Άρχισα να λαμβάνω χρήματα και είπα, μα είναι τόσο απλό. Ναι, τόσο απλό. Το δικτυακό marketing δεν είναι πώληση. Εάν σε κάποιον αρέσει η πώληση, έχει καλώς, αλλά δεν είναι αυτό. Το δικτυακό marketing είναι να προωθώ την επιχειρηματική ιδέα. Δηλαδή, να εκπαιδεύω τους ανθρώπους πώς να έχουν έσοδα από τα έξοδα που ούτως ή άλλως κάνουν. Γιατί όλοι λουζόμαστε και όλοι πλένουμε τα δόντια μας. Έξυπνοι καταναλωτές είμαστε. Ναι, το πιο βασικό προϊόν που έχει Forever είναι το marketing plan. Είναι το πιο φθηνό προϊόν. Είναι δωρεάν και είναι για όλους. Οπότε το προτείνω ελεύθερα. Έχουμε στα χέρια μας ένα προϊόν και ένα marketing plan που μας κάνει υπερήφανους. Είναι πολύ σημαντικό να μην τρέπεσαι για τη δουλειά που κάνεις. Εδώ για να πετύχει κάποιος χρειάζεται να βοηθήσει άλλους. Μπορούμε να αποκτήσουμε ό,τι θέλουμε στη ζωή μας βοηθώντας άλλους ανθρώπους. Και πιο γόνιμο χωράφι από τη Forever για να γίνει αυτό δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Νομίζω ότι είναι τέτοιες οι εποχές σήμερα που αν θελήσεις να ενημερώσεις οποιονδήποτε άνθρωπο για το πώς θα διατηρήσει και θα βελτιώσει την υγεία του και παράλληλα θα αυξήσει τα έσοδά του, αν μη τι άλλο θα σε ακούσει. Για μας το ζητούμενο είναι να έχουμε δίπλα μας ανθρώπους που έχουν όνειρα. Έτσι κι αλλιώς το marketing plan της Forever είναι έτσι φτιαγμένο που πετυχαίνοντας συνεργάτες μας τα όνειρά τους, πετυχαίνουμε και εμείς τα δικά μας. Το πάθος μας είναι να παρέχουμε την καλύτερη δυνατή υποστήριξη στους συνεργάτες μας. Όταν ένα νέο μέλος ξεκινάει στη Forever, θέλουμε να αισθάνεται πως σε αυτή την επιχείρηση που ξεκινάει για τον εαυτό του δεν είναι μόνος. Αφουγκραζόμαστε τις ανάγκες και τις τάσεις της αγοράς, παρέχοντας τα πιο σύγχρονα εργαλεία στους συνεργάτες μας για τη δική τους επιτυχία. Γι' αυτό και καθημερινό μας μέλημα είναι να παρέχουμε όχι απλά το καλό, αλλά το εξαίρετο. Για να πετύχεις, χρειάζεται να εργάζεσαι οργανωμένα, να θέτεις στόχους και σίγουρα θα έχεις 100% επιτυχία. Αυτό συνέβη και στη δική μας περίπτωση. Άλλωστε η Forever μας βοηθάει, μας δίνει πάρα πολλά εφόδια που κάνει τη δουλειά μας πιο εύκολη. Έχουμε τα σεμινάρια, τα φυλάδια και πάρα πολλή ενημέρωση. Η δύναμη της Forever είναι οι άνθρωποι της. Είναι οι συνεργάτες της. Εδώ κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Βοηθάμε τους συνεργάτες μας. Είμαστε εδώ καθημερινά για να στηρίξουμε τους συνεργάτες μας, με εκπαιδεύσεις αλλά και με προσωπική υποστήριξη. Η πόρτα μας είναι ανοιχτή για όλους, γιατί εδώ δεν είμαστε μια συνηθισμένη επιχείρηση, αλλά μια οικογένεια. Η Forever δεν είναι μια απρόσωπη εταιρεία, είναι μια οικογένεια για εμάς. Είμαστε τόσο δεμένοι με τους συνεργάτες μας, όσο και με όλο το προσωπικό.
Επιθυμία μας είναι να κρατάμε το όνειρο του Rex ψηλά και πάντα με γνώμονα την καλύτερη δυνατή υποστήριξη των συνεργατών μας. Η Forever αυτή τη στιγμή συνεργάζεται με ένα πανεπιστήμιο στη Γερμανία, το Κέντρο Επιχειρηματικότητας του Μονάχου, όπου θα ήθελα να πάω. Όχι, δεν είναι απλό. Θέλει κόπο. Δεν θα σου πει κανείς ότι γράφεσαι στη Forever και αμέσως κερδίζεις χρήματα. Πρέπει να το κτίσεις. Αλλά όσο δουλεύεις, ανταμείβεσαι. Δεν είναι εύκολο, όχι, αλλά είναι πιο εύκολο από οτιδήποτε άλλο σήμερα. Υπάρχει εντιμότητα, διαφάνεια και ηθική. Κανένας δεν είπε ότι βρέχει λεφτά. Είπε ελάτε εδώ να δουλέψετε σωστά, μεθοδικά, με σύστημα και σίγουρα μπορείτε να κερδίσετε τη ζωή σας. Είναι πολύ σημαντικό να μην είσαι εγωιστής. Βοηθάς τους ανθρώπους να βγάλουν χρήματα και αυτό είναι όλο. Εγώ ξεκίνησα το 1993 και δούλεψα μέχρι το 2000. Όλα αυτά τα χρόνια ζω από τα εισοδήματα της Forever. Τώρα όμως ξεκίνησα πάλι γιατί συνάντησα αρκετούς ανθρώπους που έχουν ανάγκη από δουλειά. Η Forever σου δίνει την ευκαιρία να αναπτυχθείς όσο εσύ θέλεις. Δεν σου βάζει περιορισμούς. Επίσης, δεν έχεις έξοδα για να ξεκινήσεις. Άλλοι φεύγουν από την Ελλάδα. Αυτό μας θλίβει. Ενώ μπορούν να μείνουν εδώ, να καταφέρουν τα ίδια. Ξεκίνησα από τη Λάρισα και ο στόχος μου είναι να αναπτυχθούμε σε όλο τον κόσμο. Τη Forever μπορείς να την κάνεις παντού, όπου και αν βρίσκεσαι, δεν υπάρχουν όρια. Η Forever είναι μια εταιρεία που σου δίνει άπειρα όνειρα και μάλιστα πραγματοποιήσιμα. Δεν έχεις αφεντικό και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θέτεις μόνος σου τους στόχους που θέλεις να πραγματοποιήσεις. Έχουμε κλείσει την τηλεόραση και δεν παρακολουθούμε την οικονομική κρίση. Εμείς ακολουθούμε κάτι δικό μας, το όραμά μας, τα όνειρά μας. Στόχος μας είναι να κάνουμε τον κόσμο ευτυχισμένο. Μας αρέσει η προσφορά και μας αρέσει να βοηθάμε τους ανθρώπους. Η λέξη ανταγωνισμός δεν υφίσταται στη Forever. Όλοι εργαζόμαστε για κοινό όφελος. Εγώ δουλεύω από το σπίτι. Το βρίσκω πιο καλό, πιο ζεστό. Έρχονται τα καινούργια άτομα, τους δείχνω αυτά που απέκτησα από τη Forever, όπως είναι τα διαμερίσματα, τα αυτοκίνητα. Πίνουμε το κρασάκι μας, το καφεδάκι μας, έτσι η συζήτηση γίνεται πιο φιλική, πιο οικογενειακή. Μ' αρέσει κιόλας η φιλοξενία. Η δέσμευσή μας είναι να δημιουργούμε ένα επικερδές περιβάλλον όπου ο καθένας μπορεί με αξιοπρέπεια να είναι αυτό που επιθυμεί. Όπου η ακεραιότητα, η ενσυναίσθηση και η διασκέδαση είναι ο οδηγός μας. Αν δουλεύει, εξαρτάται από το πόσο θες να δουλέψεις. Όταν μπήκα στη Forever, ήθελα να βγάζω πάνω από 5.000 ευρώ το μήνα. Δεν μου έλειπαν ούτε τα 200, ούτε τα 500 ευρώ. Δεν με εμπόδισε η ηλικία μου. Ίσα-ίσα, έχω χρόνια μπροστά μου να αναπτυχθώ και να ονειρεύομαι. Αυτό το σκάφος το απέκτησα με τη Forever. Τα πρώτα 500 ξεκούραστα ευρώ που λαχταρούσα να βγάλω, σήμερα έχουν γίνει κάποιες χιλιάδες ευρώ μηνιαίως. Έχω κερδίσει το κίνητρο του αυτοκινήτου 3 φορές και πολλά ταξίδια. Φέτος, Χαρβάη και Σαρδινία. Με τη Forever κατάφερα να αποκτήσω 3 διαμερίσματα και έτσι ζω κοντά με τις κόρες μου και απολαμβάνω μια θαυμάσια οικογενειακή ζωή. Επίσης η Forever μου χάρισε πάρα πολλά ταξίδια. Ποιο όμως να πρωτοθυμηθώ, Σαν Φραντζίσκο, Λας Βέγκας, Ισπανία, Λονδίνο, Βουδαπέστη και πάρα πολλά άλλα. Έχουμε απολαύσει θαυμάσια ταξίδια σε όλο τον κόσμο. Χαιρόμαστε όμως που μετά από 20 χρόνια η Forever δίνει την ίδια ευκαιρία στα παιδιά μας. Είναι μια διαχρονική επαγγελματική ευκαιρία. Μόνη μου σπουδάζω 2 παιδιά. Ένα στην Κομοτηνή και ένα στα Γιάννενα. Η Forever μου έδωσε αυτό που μου έλειπε. Χρόνο για τα παιδιά μου. Πρόσφατα η κόρη μου είχε εξεταστική και 15 ημέρες ήμουν μαζί της. Ποια εργασία σου επιτρέπει να το κάνεις αυτό? Το 2012 πήρα 32.000 ευρώ μέσα σε ένα χρόνο και κάθε χρόνο θέλω να τα διπλασιάζω. Η Forever μέσα στα 18 χρόνια μου έχει δώσει πάρα πολλά. Οικονομική ελευθερία, πολλά ταξίδια, 4 φορές το κίνητρο του αυτοκινήτου, αναγνώριση, μα πάνω απ' όλα μου έχει δώσει υγεία και προσωπική εξέλιξη. Αυτό κάνει η Forever. Αμείβει τους ανθρώπους της για τη δουλειά τους. Αντί να δίνει τεράστια ποσά σε μέσα διαφήμισης, τα διαθέτει στους συνεργάτες, οι οποίοι γνωρίζουν τα προϊόντα, τα εμπιστεύονται και τα συστήνουν με ειλικρίνεια σε άλλους ανθρώπους. Δεν είναι όμως μόνο τα χρήματα. Η Forever προσφέρει και άλλα κίνητρα, όπως ταξίδια, καθώς και την απόκτηση περιουσιακών στοιχείων στο όνομά σας, όπως κάποιο αυτοκίνητο ή ακόμα και ακίνητο. Σπουδαίο επίσης είναι ότι προσφέρει μια επιχείρηση η οποία είναι κληρονομήσιμη και δεν χάνεται στο χρόνο. Το δίκτυο που κτίζεις κληρονομείται στο παιδί σου. Πολύ βασικό. Το γιατί μου λοιπόν είναι το παιδί μου. Όταν θα γίνει 18, θα μπορώ να της μεταβιβάσω ένα δίκτυο με ένα σοβαρό εισόδημα. Πού αλλού θα μπορούσε να το βρει αυτό?
Είμαι 62 χρόνων. Θέλω τα παιδιά μας να πάρουν τη σκητάλη πια. Θα χαρώ πολύ όταν η κόρη μου γίνει καλύτερη από μένα. Και ευχαριστώ το Rexmon που μου έδωσε σε μένα αυτή την ευκαιρία και στο παιδί μου. Είδα τα ωφέλη από την μητέρα μου. Τα πήγε πολύ καλά και είπα να κάνω κάτι κι εγώ για το παιδί μου. Θα κληρονομήσουν το δίκτυό μου και αυτό είναι πολύ σημαντικό, να δώσει στα παιδιά σου μια πολύ καλή επιχείρηση που δεν χάνεται. Το δίκαιο και αποδοτικό σύστημα marketing θα διασφαλίσει την ομαδική αλλά και την ατομική επιτυχία. Η εταιρεία μου έδωσε την ευκαιρία να ονειρεύομαι, να αγωνίζομαι, να έχω καλύτερες προοπτικές για το μέλλον. Η Forever προσφέρει προοπτική. Έχει αλλάξει το ωράριό μου και είμαι περισσότερες ώρες στο σπίτι. Μακάρι να είχα γνωρίσει τη Forever πιο πριν, γιατί τώρα τα παιδιά μου μεγάλωσαν. Μπορώ όμως πλέον να κάνω περισσότερα πράγματα για τον εαυτό μου και για αυτά που δεν μπορούσα πιο πριν. Τώρα κάνω κάτι που διασκεδάζω, βοηθάω περισσότερο κόσμο, τα πόδια μου δεν πρίζονται και βγάζω και περισσότερα χρήματα. Και πάνω απ' όλα περνάω υπέροχα. Πέρα από όλα τα άλλα, μας δίνεται ευκαιρία να κάνουμε ταξίδια που αρέσουν πολύ σε όλους μας. Ξυπνάω ό,τι ώρα θέλω, κοιμάμαι ό,τι ώρα θέλω. Είναι πολύ σπάνιο να πετύχεις οικονομική και χρονική ελευθερία μαζί. Τι θα έλεγα σε νέα μέλη? Έχουμε τη λύση. Είτε αυτό λέγεται υγεία, είτε πρόληψη, είτε άδειο πορτοφόλι. Συνεργαστείτε με τη Forever, σας το λέω σαν μάνα σας. Ξεκίνα να εργάζεσαι στη Forever τώρα. Πίστεψέ το και κάτω. Γιατί δεν μας μίλησε κανείς για τη Forever 10 χρόνια πριν? Εμείς θα το θέλαμε. Ας μην στερήσουμε από άλλους αυτή την ευκαιρία. Η Forever είναι για όλους. Οι αετοί πετάνε ψηλά. Είναι κρίμα να μην δοκιμάσει κανείς. Δεν ρισκάρεις τίποτα. Ξεκινάς μια επιχείρηση χωρίς καθόλου κεφάλαιο. Ένα δικό σου μαγαζί. Η Forever μπορεί να είναι το μεγάλο σου λαχείο. Ελάτε κοντά μας. Είναι ο φόβος στην αρχή που σε κρατάει. Το μυαλό που σου βάζει εμπόδια. Πίστεψέ το και θα τα καταφέρεις. Άλλο να επιζείς και άλλο να ζεις. Όσο νωρίτερα ξεκινήσεις, τόσο καλύτερα. Σε ευχαριστώ Forever.